Τι κάνεις εκεί? Σε κοιτάω να κάνεις την πίπα σου και λέω να σταματήσω για ένα λεπτάκι να σου μιλήσω λίγο. Έχω να σου πω για μια υπέροχη προσφορά που προσφέρουμε εδώ στη γειτονιά. Οργανώνουμε κάτι τρελά πάρτι το βράδυ. Άμα ενδιαφέρεσαι μπορείς να μου πεις. Τι λες? Πάρτι... Πάμε λίγο ξανά από την αρχή. Βασικά φύγε. Όχι, αποκλείεται να φύγω από εδώ πέρα. Είναι μοναδική προσφορά αυτό που σου λέω και δεν πρέπει να την αφήσεις να φύγει. Να κάνουμε τι? Σπίτι πιανού? Ξέχνα το, φίλε. Το σπίτι μου είναι μόνο για μένα, έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Άμα θες, πάνε βρες άλλο σπίτι. Το δικό μου. Δυο λογαριασμοί. Καλά είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, έγινε. Χάρηκα. Τα λέμε. Bye. Περίμενε, θέλω να σου πω για την ειδική προσφορά που έχουμε σε αυτό το πάρτι. Μιλάμε για πολύ καλό υλικό και περιεχόμενο. Τι έχουνε? Κοίταξε να δεις τώρα, θα έχουμε μπύρες, θα έχουμε νάνους, πάρα πολλούς νάνους. Νάνους, δεν θέλουμε νάνους. Τι εννοείς δεν θες νάνους? Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Δηλαδή, τι είσαι, ρατσιστής, δεν πας σε αυτούς τους ανθρώπους, Γράμματα, βλάκα. Κάτσε, με βάζεις ταμπέλες τώρα χωρίς να έχω κάνει κάτι, ηλίθιε. Ναι, αλλά θα κάνεις. Παράτα με, πάμε φύγει σε άλλο σπίτι. Παράτα μας, ρε. Πάω να φύγω τώρα. Τι, πού αφήγεις, ρε? Εδώ να κάτσεις. Έχω δουλειές. Δεν έχεις καμιά δουλειά μέχρι να κλείσουμε το πάρτι. Κατάλαβες για τι πράγμα σου μιλάω? Αννοείται. Θα ξανάρθω και να προσέχεις. Θα φέρω τα παιδιά από το γυμναστήριο και να στο κάνουμε καλοκαιρινό το σπιτάκι, κατάλαβες? Τι σου... Ποια παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Φύγει και μην ξαναπατήσεις εδώ. Και εδώ πέρα, νάνος δεν πατάει. Αυτό. Άντε, τσακί σου, φύγε. Φύγε, μην ξανάρθεις. Θα στο χαράξω καλά το σπίτι, θα σου πω εγώ. Δεν μου ανοίξεις την πόρτα, Θα δεις τα πατήσεις. Και μια και εδώ, και εκεί. Τι λέει? Παναγία μου. Μπορεί να πήγε τουαλέτα. Η μέση μου πιάστηκα την κολόπορτα εδώ πέρα. Αντί καλά θα ξαναρθώ αύριο. Το μαλάκι σημαίνει δεν μου ανοίγει.